Μπράβο. Μπράβο. Ναι, λιγότερο από χιλιόμετρο. Μπράβο. Ωραίος, μπράβο. Ούτε 100 μέτρα. Μπράβο. Μπράβο. Τα κέρατα δεν χώραγα, ευτυχώς δεν τα πήρα μαζί μου. Πολύ τρομερό σκηνικό, Καλά, πολύ δύσκολος, Μπράβο! Εδώ, θα ανεβείτε. Μπράβο, φτάσατε. Μπράβο, μπράβο. Δεν έχει άλλο. 100 μέτρα. Please, Marco, thank you very much. Congratulations. Congratulations, Marco. Νούμερο 2. Κουρκουρίκης Ιωάννης. Συγχαρητήρια, Γιάννη. Συγχαρητήρια. Νούμερο 3. Νούμερο 3. Κωστόπουλος Νίκος. Συγχαρητήρια. Νούμερο 5. Νούμερο 5. Βενετικίδης Δημήτρης. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο Δημήτρη. Σε παρακαλώ στο βάθρο. Ο Τσαντός δεν πιάνετε. Νούμερο 6. Αρκουδής Προκόπης. Συγχαρητήρια. Και νούμερο 4. Αν και την Πέμπτη βράδυ έσκαβε στα γεφύρια. Την Παρασκευή το βράδυ σημάδευε του Μπάνα. Και το Σάββατο βράδυ έδειχνε τους χαράκτες που θα καθίσουν εκεί πέρα τους, Σήμερα έκανε το λαγό, ναι, είναι κοντός, αλλά είναι γρήγορος. Γρήγορος λαγός. Είναι το λοκάλι μας, ο Κώστας Τσαντός, νούμερο 4. Παρακαλούμε τον κύριο Δήμαρχο Ακριάς, τον κύριο Θωμά Παπαευθυμίου, να κάνει τις απονομές. Νούμερο 2. Έδωσε και ο κύριος Κωστόπουλος. Όπα, κύριος Κουρκουρίκης, ναι.
Τρίτος, ο κύριος. Ήρθε εδώ, τα σάρωσε πάλι και έφυγε ο κύριος Κωστόπουλος. Ναι, είναι συνήθιση πρώτος. Τέταρτος, για ακόμη μια φορά στο βάθρο, Κώστας ο Τσαντός. Και να πούμε δήμαρχε ότι ο Κώστας ανήκει στον άθλο Αγριάς. Πέμπτος, ο Νίκης ο Δημήτρης, με μεγάλη εμπειρία, πολλά χρόνια και μεγάλες πρωταγωνιστές στον Όλυμπο Μάραθον. Ποιος? Μακάρι. Και έκτος, ο Προκόπης, ο Αρκουδής. Συγχαρητήρια Προκόπη. Σας περιμένουμε όλους ξανά του χρόνου. Σιγά μην έρθετε. Ξέρω μετά από αυτά που τραβήξετε φέτος, σιγά μην έρθετε. Αλλά εμείς σας περιμένουμε όπως και να έχει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τρεις πρώτες γυναίκες να έρθουν στο χώρο των απονομών. Αμαλία, συγχαρητήρια Αμαλία. Συγχαρητήρια, παρακαλούμε. Έτσι, ανέβα. Δεύτερη νικήτρια, Καλογύρου Μάρα. Συγχαρητήρια. Τρίτη νικήτρια, την Γκάμπη Νέγκελε. Παρακαλώ. Γκάμπη. Σιγά, τα γρήγορα τα κάνετε στο βουνό. Και τέταρτη, η κυρία Ρεψέγκο Λόρα. Συγχαρητήρια. Κυρία Λόρα. Κυρία Λόρα. Έρχεται. Μάλιστα. Δήμαρχε, για ακόμη μια φορά να μας κάνετε την τιμή. Τα κύπελα, μάλιστα. Βγάλε τα γυαλιά, δεν μπορούμε να φωτογραφίσουμε έτσι. Εγώ θα ήθελα από την πλευρά μου να συγχαρώ και τις κυρίες που αποδεικνύουν ότι όχι μόνο δεν είναι ασθενές φύλλο, να τα ακούτε στις άντρες, ότι είναι το ισχυρό φύλλο οι κυρίες. Τα συγχαρητήριά μου κυρίες. Και θέλουμε πολύ του χρόνου να σας έχουμε πάλι εδώ. Μάλιστα. Πρώτη, Ματσέο Αμαλία. Συγχαρητήρια. Δεύτερη, Καλογύρου Μάρα. Μάρα είπαμε, έτσι. Κάνουμε λάθος. Μάρα. Εδώ είμαστε, ρε. Πού κοιτάς πίσω. Τρίτη, η Γκάμπη Νέγκελε. Συγχαρητήρια. Και τέταρτη, η Λόρα Ρεψέγκο. Συγχαρητήρια. Καλώς τους, καλώς την ομάδα, καλώς τους. Με κρύβετε τα κορίτσια, καλά πάρτε τα κορίτσια. Εδώ τα κορίτσια, εδώ παρακαλώ. Εδώ τα κορίτσια λίγο. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Και του χρόνου μόνο τα κορίτσια.